Εγώ θα κάτω μικρό. Πάρτα. Γεια σου μορκάριολα. Να. Στο σάντουιτς. Τι γίνεται, καλημέρα. Δεν ξέρω. Ας είναι και καλημέρα. Έλα μωρή καριόλα, τι να κάνουμε. Νομίζω να φέρνουμε κάτι και τα στράτια σήμερα. Τι θα σκέφτεσαι, θα Λοιπόν, για να δούμε τι έχουμε εδώ. Λοιπόν, τι κάνετε εσείς? Τελικά θα βγάλω την Μαρία. Σταμάτησε να μιλάτε. Έχαμε. Πού πας Μαρία, δεν έχει άλλη φωνή. Έλα ρε παιδί μου. Πάω να φέρω τις χιάτες. Γιατί μου παλάκες τις δάκρυες. Όχι δεν είσαι εσύ. Εσύ πόσα λέγεται. Έλα πήγε να βρεις Μαρία. Αμέσως Μαρία. Πω. Δεν την πέρασες, εγώ είπες. Δεν ξέρω. Από σε την πέρασες εσύ. Aber αυτό τώρα σήμερα. Τι είναι πολύ κρύο. Άντε γαμώτο σου. Τι έκατε. Κυρία, είστε μεγάλη, έχετε μικρή μύτη. Οι άλλοι εδώ έχουμε όλοι μεγάλη μύτη. Πώς γίνεται τώρα. Γιατί μου άντε γάμισες. Είμαστε από την κακή το μητάμε. Λοιπόν. Μια τσακά και δεν την γαμίσω. Μα τι γράφει. Είναι καριόλα, Καριόλα! Ας βγάλουμε τον κολλέτη. Τι είναι αυτό, νεκρολόγια. Παιδιά. Γεια σας παιδιά, κλάνει τάξη. Πώς γίνεται αυτό, για τόσα χρόνια κάναμε άνιμα με τι δεν είναι και κλάσει τάξη. Δεν έχει κλάσει τάξη, δεν έχει κλάσει γιατί με βέλει. Δεν την καμία με τη μάνα αυτή. Δεν αντέχω, είναι πολύ άσχημη. Άντε εσύ είναι λίγο καριόλα, αλλά εντάξει. Όντως, είναι παταβούρα. Πρέπει να τη βάλουμε τον κόλλο. Ναι, νομίζεις. Και εγώ θέλω να τη κάνω τον κόλλο. Ναι, και εγώ. Και ποιος δεν θέλει να σου κάνει τον κόλλο αυτή. Να σου κάνουμε κάτι. Υπάρχει κάτι γιο. Όχι, δεν είμαι μαζί σου. Εγώ δεν συμφωνώ με αυτό. Άντε ρε καριόλι, μη σου κάνουμε σαν τον κόλλο έτσι. Μπορεί μου να Να! μπορεί να καβούρα γιατί να βγήκες. Άντε γάμισου. Λοιπόν, αυτή είναι η πουτσα μου. Διώξτε τι. Ρε μαλάκα, τι κάνεις εκεί. Έλα γάμισου από τη μέση γιατί δεν βλέπουμε. Σιωπ. Σιωπή. Κάτσε. Να!
Άντε καριόλι, να. Μίστε με, μίστε. Εσένα με στραβώ, να. Να. Κάρτα καριόλι. Τι κάνεις εκεί? Γιατί βαράτε το παιδί? Είμαστε κολλάτε. Γιατί του βαράς? Για πες, θα σε βάλω τιμωρία, πήγαινε εκεί. Άντε καμίσου, θα σου βάλω σε ένα σπίτι. Από εδώ πέρα θα φύγεις με τιμωρία. Ελπίζω ότι την κράσω το μάθημα γιατί αύριο θα έρθουμε τεστ. Το σβήνω. Άντε. Τι μαλάκι. Γαμώτα, αυτή η καριόλα είναι σκάλα που πιπίνει στα νεύρα. Να, Ναι, πολύ καριόλα, πρέπει να την γαμίσουμε. πάμε να φάμε ένα κουλούρι, θέλω να φάω λίγο. Ένα σουβλάκι, τι λέτε, σε γιορτάκι. Ναι, συμφωνώ. Γιατί δεν πάμε όλοι μαζί. Δεν θέλω να μας γάμισε με λιμόνα. Αυτή τη φορά θέλω να σας λίγο αστησία. Και με βρήκα τι λες και να κάνει. Τέλος. Γιατί να σκάς, θα πάμε να φάμε. Ίσα να σου πούν να έρθει να φάμε. Όχι, ποτέ. Δεν σου κάνει το ρου. Πάμε σπίτι σου. Τι λες μωρή καρδιά να πάω σπίτι σου. Εντάξει. Πω, μπουρδέλα το σπίτι σου. Μην το ανοίξεις έτσι. Είναι σαν να το πας πίσω στον κόλλο. Ναι, το παιδί μου, για βρήκα. Ωχ, δεν μπορώ να πιέσω. Τότε πάω στον κόλλο και πήγαινε να κάνεις εκεί στην τουάλετα. Ωραία, τι. Ναι. Είπα πήγαινε και φάτη με τη βιβλιολέτα. Όχι, να πάρε πιο πολύ καλή. Τι να το κάνω. Ναι, να σου πει στον κόλλο και να πας τουάλετα. Εσύ δεν το έκανες, σκουμπίστηκες. Ναι, εγώ γεια. Άντε γεια. Φίλε, παιδί μου. Πάμε. Τι λέτε. Ναι, μωρέ την καριόλα. Όντως, είναι καριόλα. Ναι, ξέρω, παιδί μου. Πώς θα τη γάμισουμε. Τα 5 χέρια, μίλετε. Τι κάνεις ρε μαλάκα, γιατί μας φρώνεις. Ήθελες να τη σκουπίσω τον κόλλο λίγο. Γιατί δεν θα σκουπίσει τον κόλλο αυτή, ήθελα να σκουπίσει τον κόλλο. Εσύ μπορεί μαλάκα, γράφεις. Γράψε. Σάλια. Να, κάνουμε σκονάκι. Κάντε όλοι σκονάκι, παιδιά, κάντε όλοι σκονάκι. Σκονάκι, παιδιά, όλοι. Τι κάνεις εκεί, μωρή, τι κάνεις. Να κοίτα. Πέταλα. Αυτή μου τώρα λίγο. Τι νομίζω, μην με κάνεις όλα, μην μου φτιάχνει, έφυγε. Θα πεις τιμωρία. Αυτό θα κάνει όλη την ώρα, θα του κάνω με τη μάνα. Παιδιά, περιμένετε. Είδα. Η παιδιά σας είναι πολύ κακομερή και γαμάτη μάνα μου. Ρε πούστη μου, γαμώ το διαγώνισμα δηλαδή, είναι και για τον Μπούτσο. Δεν ήξερα τίποτα εγώ. Δεν ήξερα τίποτα δηλαδή μου. Σε γελία τον Μπούτσο. Ποιος έβαλες την ίδια μέσα. Να τη γεμίσεις μέσα. Θα βγει κόλλες. Εσύ έφυγες πριν. Βασικά δεν γυρίζανε. Βρέθηκε το ίδιο, βρωμάει τώρα. Λοιπόν, ωραία μάθημα. Ωχ, τι γάμισαμε. Ωραία.
Giriyorum ya sen yaşasa. Öyle dedi. Siz dört kardeş mi oluyor yapıyor? Çok seyrek. Giriyorum kapıyı keser. Kapıyı çok seyrek. Giriyorum kapıyı keser. Biraz sürüyor bu kadar. Gördü. Siz. Öyle böyle. Hayır ben yine de. Aya boru. Kim geldi ya bir sene lise diyelim. Kim geldi diyor. Ne bu? İşe kardiyolis. Ne öyle bizim mi karıyoruz? Yok öyle öyle. İşe kardiyolis. Dur keser. Dur sana da. Artık dur geldi. Ege'nin böyle sigara bir harcı geliyor diledi. Hadi ya. Dokuz tane. Para oluyor. Gideceğim aşağı. Tamam. Öyle bir de. Libon. Şimdi bu ibara geldi bu. Libon, se l'hanno avuto via archivia. Me vuoi cogliere la cala quindi meno? Bravo. Ne vedi mi dai? Vedi vedi. Ti cagli. Ne cala. Ni görece vedi. Hani söylerler peleşestem. Ne calayma. Oraya. Ah, ne yine de. İpen. Hadi ya. İpen. Essa spoglio di carte. Na pa, na pa ko yung kalbi. Fine.